Είσαι βλάκας. Hey ho. Είσαι βλάκας. Hey ho. Είσαι βλάκας εσύ. Όταν εμείς σκάσαμε Buckingham, Είσαι βλάκας εσύ. ακούς πριγκίπισσα, Wonka. η βασίλισσα μας ήξερε. Willy Wonka. Μας ήξερε. Εσύ είχες σπυράκια. Twat. Εσύ είχες σπυράκια. Willy Wonka. Κι ήσουν sedated από τα drugs. Oh. Αυτοί είστε. Πάρτε τη βράτσα ρε! Πάρτε τη βράτσα! Πάρτε τη ρε! Πάρτε τη ρε! Πάρτε ρε! Τα τσουτσούνια ρε.